Τι σημαίνουν τα αρχικά LTE? LTE είναι τα αγγλικά αρχικά του Long Term Evolution για την 4G γενιά κινητής τηλεφωνίας. Στην εποχή μας, λόγω της αυξανόμενης χρήσης smartphone και tablet, η ζήτηση της ασύρματης επικοινωνίας μέσω κινητής τηλεφωνίας αντιμετωπίζει μια ραγδαία αύξηση. Ο τρόπος που χρησιμοποιούμε το κινητό μας έχει αλλάξει. Εδώ και πολύ καιρό, το κινητό δεν χρησιμοποιείται μόνο για να μιλάμε. Πλέον, ανήκουμε σε μια συνδεδεμένη κοινότητα, όπου χάρη στη χρήση των smartphone και tablet ανταλλάσσουμε μηνύματα πολυμέσων. Συνδεόμαστε στα κοινωνικά δίκτυα, μεταμορφώνουμε εφαρμογές και περιηγούμαστε στο διαδίκτυο, έχοντας όλα αυτά ως μέρος της καθημερινότητάς μας. Υπολογίζεται ότι μέχρι το 2017 θα αντιστοιχούν παγκοσμίως 1,4 κινητά τηλέφωνα ανά άτομο. Για την κάλυψη της αυξανόμενης ζήτησης μεταφοράς δεδομένων μέσω δικτύου κινητής τηλεφωνίας, απαιτείται χρήση μεγαλύτερου εύρους μπάντας από τους παρόχους κινητής τηλεφωνίας. Για το λόγο αυτό, η τωρινή γενιά δικτύου, γνωστή και ως 3G, χρειάζεται να εξελιχθεί στην τέταρτη γενιά ή αλλιώς 4G. Όμως, αυτή η αύξηση του εύρους μπάντας για την κάλυψη των υπηρεσιών προς τους χρήστες μπορεί να έχει πιθανές επιπτώσεις στο τηλεοπτικό σήμα. Για ποιο λόγο? Οι εκπομπές κινητής τηλεφωνίας και επίγειας ψηφιακής τηλεόρασης χρησιμοποιούν περιορισμένο εύρος μπάντας, γνωστό και ως ραδιοηλεκτρικό φάσμα. Επιτρέψτε μου να το εξηγήσω με γράφημα. Τόσο το τηλεοπτικό όσο και το σήμα κινητής τηλεφωνίας έχουν συγκεκριμένες περιοχές χρήσης μοιρασμένες μέσα σε αυτό το φάσμα. Όταν επεκταθεί το σήμα κινητής τηλεφωνίας, είναι απαραίτητο να μεταφέρουμε τα τηλεοπτικά κανάλια σε άλλες περιοχές του φάσματος, διότι η επέκταση του τηλεφωνικού σήματος παρεμβαίνει στην περιοχή συχνοτήτων τους. Ακόμα και μετά τη μετακίνηση των τηλεοπτικών καναλιών, το σήμα 4G LTE μπορεί να συνεχίζει να προκαλεί πρόβλημα στην εικόνα της τηλεόρασής σας, χάνοντας ακόμα και εντελώς τη λήψη. Το πρόβλημα αυτό δεν θα υφίσταται πάντα, αλλά θα έχει περισσότερες πιθανότητες εμφάνισης κοντά σε αναμεταδότες κινητής τηλεφωνίας. Όμως δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, διότι η λύση παρέχεται από τους παρόχους κινητής τηλεφωνίας, ώστε η αλλαγή αυτή να σας προσφέρει μόνο πλεονεκτήματα. Η Televes έχει εξελίξει μία συσκευή η οποία φιλτράρει τις πιθανές παρεμβολές. Είναι τόσο απλές ώστε να μπορεί ο καθένας να τις συνδέσει μόνος του. Κατά γενικό κανόνα, θα χρειαστεί μία συσκευή ανατηλεόραση, είναι διαθέσιμη και καθόλου ακριβή. Αν διαμένετε σε συγκρότημα κατοικιών, η τηλεοπτική σας εγκατάσταση ενδέχεται να είναι πιο πολύπλοκη και μόνο το φίλτρο να μην είναι αρκετό. Στην περίπτωση αυτή, παρακαλώ επικοινωνήστε με τον τεχνικό σας, ο οποίος θα είναι σε θέση να σας παρέχει την κατάλληλη λύση για την επίλυση του θέματος. Με τις εφαρμογές αυτές, είναι πολύ εύκολο να απολαύσετε και τη νέα γενιά 4G LTE κινητής τηλεφωνίας και τα αγαπημένα σας τηλεοπτικά προγράμματα. Αν επιθυμείτε περισσότερες πληροφορίες, παρακαλώ επισκεφτείτε το lteready.co.uk.